Θα παίξουμε λίγο Minecraft Survival στο Jersey Minecraft με τον Dope Sensei. Είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Ναι, είναι χαρούμενο το παιδάκι. Fuck. Ναι, σήμερα βασικά είχα κάνει πριν ένα fail record, δεν ακουγόντουσαν ο Dope Sensei και ο Tiger τώρα κάτι έχει πάθει λαγκάρι. Ναι, και είχα βρει εγώ 8 diamond. Τα έχω εδώ πέρα. 8 diamond. Έχω βρει και αρκετό iron. Γιατί... Τι σκάτα. Αν έκανε λίγο zoom το βίντεο, sorry. Ειλικρινά συγγνώμη. Ένα λεπτό φτιάχνω κάτι. Ακόμα diamonds ψάχνεις. Έλα ρε φίλε γαμώτο. Ας το κάνουμε αυτό. Οκ, καλύτερα τώρα. Οκ. Και θα αφήσουμε τα εδώ πέρα. Τα apples εδώ. Αλλά κάνω λίγο το click, sorry. Που βλέπετε. Καμώ το... Ανανέωση. Μπήκε. Βρήκα μια άκυρη σπηλιά. Άκυρη σπηλιά. Πέρα από έσω. Ωραία, ψήθηκε ο Tyron. Λέτε να πάμε PvP. Αν τα χάσαμε, τα χάσαμε. Θα χάσουμε items. Αν πεθάνουμε. Έλα ρε, δεν είναι ωραίο. Ω, βρήκα gold. Το tools θα τα βάζω εδώ. Δεν ρίχναμε καν μέσα στο food. Αχ, δεν δόθηκα λίγο. Τι να κάνω, δεν έχουμε τι να κάνουμε σε αυτό το βίντεο. Πάμε. Ναι, είχα μόλις άλλη και πέρα να στην μπάλα. Όχι ρε, νομπάδες είναι. Ας ελπίσουμε βασικά. Δεν είμαι γινό, είμαι χαμηλά. Έτσι και με κοντένες. Ναι, κοίτα εδώ πέρα. Μόνο iron ρε φίλε βρίσκω. Θα παίζω κάτι άλλο. Λες και δεν σε βλέπω. Στο μεταξύ το βλέπω ρε. Ναι, πάτα World PvP. Αυτό. Δεν είναι από Αυτό. items. Αφήσω κι εγώ. Τι αντέχει τόσο σου. Αδέλα, θα πάμε να τον πολεμήσουμε μαζί. Στο μεταξύ έχει πει ότι είναι στο σερβερ και ο Ντομπέιζ 1. Δεν πιστεύεις? Θες να σου δείξω τη φωτο που έχω βγάλει? Και τον έχουν και στο World PvP το head του, ότι βοήθησε ένας να το χτίσει.
Τι σκατά έκανες, ρε φίλε. Κάτω με το μικρόφωνο. Είδα το βάζω στο στόμα σου. Τι λες ρε, μόνο νύχτα δεν κάνω αυτά. Τώρα. Δεν παίρνω. Τώρα. Πάτα kit PvP απλώς. Είχα πάρει... Θα σου δώσω ένα diamond sword βασικά. Αν είναι για PvP. Τι sword έχεις? Iron, πάμε. Αυτό εδώ θα σκοτώσουμε. Έχεις sharpness 2 στα swords. Πάμε. Κολλάω. Μη πας! Τέλος πάντων. Πώς FPS? 40. Άντε σε εκείνη. PvP είναι εδώ πέρα. Γίνεται. Θα το σκοτώσω. Μη πας, μη πας! Παγίδα στιγμή. Fire accept έχει αυτός ρε. Κοίτα τον έπιασα κόμπο. Αυτός η πετάει ρε. Help, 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 help. Μέχρι, με ένα hit με έχει. Και εμένα. Δύο καρδιές, τρεις. Να κάνω disconnect. Τώρα φάνες. Τρέχα. Κάνε. Δοκιμάσαι. Όχι! Δεν το είχα πατήσει καλά. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, subscribe για να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο. Και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε και με το YouTuber rank. Γεια σας.